Μια οικογενειακή επιχείρηση 100% ελληνική. Εξάγει σε 65 χώρες. Παράγει 420 προϊόντα το λεπτό. Βασική τους πρώτη ύλη, το βαμβάκι. Πόσα χρόνια υπάρχει το εργοστάσιο αυτό το οποίο βρισκόμαστε σήμερα? Φέτος κλείνουμε 40 χρόνια παρουσία στην ελληνική αγορά, από το 1975. Η εταιρεία τι είδους προϊόντα έχει? Η εταιρεία παράγει. Ναι. Το βασικό της και το πρώτο της προϊόν ήταν οι μπατονέτες, οι γνωστοί σε όλους οτοκαθαριστές. Από εκεί και πέρα ξεκινήσαμε και παράγουμε δίσκους de maquillage, βαμβάκι υδρόφυλλο για όλες τις χρήσεις, μαντίλια για τα μωρά, μαντίλια για το πρόσωπο, μαντίλια για όλες τις χρήσεις, σερβιέτες, υποσέντονα και άλλα προϊόντα που θα έρθουν σε λίγο. Πολλοί κόσμος δεν γνωρίζει ότι είστε μια ελληνική εταιρεία. Ίσως και λόγω του ονόματος δεν ξέρει ότι είμαστε 100% ελληνική εταιρεία. Και ναι, παράγονται όλα στην Ελλάδα. Οι γονείς σου τι κάνανε πριν ασχοληθούν με την συγκεκριμένη Δεν είχαν εταιρεία? καμία σχέση με τη βιομηχανία. Προέρχονται και δύο από τελείως διαφορετικούς κλάδους. Ο ένας από τον τραπεζικό κλάδο και η μητέρα μου είχε ένα φαρμακείο στο οποίο δούλευε. Ο λόγος που ξεκίνησε η ανάπτυξη εταιρείας, γιατί εκεί είναι τώρα το σημαντικό, είναι ότι το 1990 πήγανε κόντρα στο ρεύμα της εποχής, που ήταν εισάγουμε προϊόντα και τα εμπορευόμαστε στην ελληνική αγορά και ξεκινήσανε τις εξαγωγές. Αυτό λοιπόν είναι το πιο σημαντικό για αυτή την εταιρεία, ότι είναι μια εταιρεία που το 1990 έκανε ναι μεν παραγωγή στην Ελλάδα, που είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, αλλά είχε εξαγωγική δραστηριότητα πολύ έντονη από τα πρώτα της βήματα. Όταν μίλαγα με τον πατέρα σου, μου είπε ότι στην πρώτη έκθεση που πήγα δεν μίλαγα αγγλικά, καλά, δεν ήξερα τι να κάνω. Όχι, φαντάζομαι ότι ξεκίνησαν οι εξαγωγές από δύο ανθρώπους που δεν είχαν ιδέα από ξένες γλώσσες. Ναι. Και παίρνανε φίλους τους και πηγαίνανε στις εκθέσεις. Και πήγε ο πατέρας μου στην πρώτη έκθεση το 1990. Θυμάμαι χαρακτηριστικά που μου είπε ότι κολλάγανε, είχαν κολλήσει τα βαμβάκια στο περίπτερο και μίλαγε με κάποιους πιθανούς πελάτες και νιώθει τα βαμβάκια να φεύγουν από τη ζέστη και τα κόλλαγε. Και τα κόλλαγε, ναι. Πόσο % του τσιού σας είναι εξαγωγές? 75% είναι εξαγωγές, 65 χώρες οι αγορές μας. Για πες μου μερικές χώρες, μέχρι και στη Μογγολία είναι τα προϊόντα. Εντάξει, δεν συζητάω για την κεντρική, δυτική Ευρώπη, τα Βαλκάνια που είναι δίπλα μας και πουλάμε σε χώρες όπως την Κένια, την Μογγολία, το Ιράν, την Αυστραλία, τη Ζιμπάμπουε, τη Χιλή, το Κουρασάο. Όλα αυτά, ξέρεις, είναι περίεργες αγορές που κάποιος τα ακούει και μόνο διακοπές σκέφτεται να θέλει να πάει. Αλλά πραγματικά οι καταναλωτές σε αυτές τις χώρες παίρνουν προϊόντα σε πτώνα. Η μεγαλύτερη σας αγορά? Γαλλία, Αγγλία, Γερμανία. Εν μέσω κρίσης και σε μια πολύ δύσκολη χρονική στιγμή για τη χώρα μας, όχι μόνο συνεχίζετε να παράγετε στην Ελλάδα, επενδύετε κιόλας στην Ελλάδα, μια πολύ μεγάλη επένδυση, 7 εκατομμυρίων. 7 εκατομμυρίων στα ενόφυτα βιωτείας. Ξέρεις, είναι κάποιες αποφάσεις στρατηγικές που παίρνονται σε κέρυες στιγμές, που είναι αυτό το οποίο θα ανεβάσει, έτσι όπως το βλέπουμε εμείς, μια εταιρεία. Το 90 ήταν οι εξαγωγές. Φέτος είναι επένδυση στην Ελλάδα. Εμείς πιστεύουμε στην Ελλάδα. Επενδύουμε 7 εκατομμύρια ευρώ στα ενόφυτα
σε νέες παραγωγικές εγκαταστάσεις για να αυξήσουμε την παραγωγή μας με επιπλέον προϊόντα υψηλής ποιότητας. Να αυξήσουμε τις θέσεις εργασίας και θεωρούμε ότι θα πάμε πολύ πολύ καλύτερα. 2013, δεύτερο εξαγωγή μου προϊόν της χώρας μας. Δεύτερο επώνυμο εξαγωγή σε όλο τον κόσμο. Επίσης, πολύ σημαντική βράβευση, τα European Business Awards, όπως λέγονται. Και αυτό μέσα στο 2013. Ναι. Αυτή τη στιγμή είμαστε στον τελικό γύρο των European Business Awards. Έχουμε επιλεχθεί μέσα από 17.000 εταιρείες φέτος ως μία στις 10. Από όλη την Ευρώπη, να πούμε ότι από αυτά είναι ευρωπαϊκά Ευρώπη. βραβεία. Δεν είναι ότι η επιλογή έγινε μόνο Ακριβώς. στην Ελλάδα. Δηλαδή, αν κρίνουν ότι κάποιες από τις εταιρείες από μια συγκεκριμένη χώρα δεν πληρεί καμία προϋπόθεση, δεν επιλέγουν καμία εταιρεία. Ακριβώς. Πόσο εργαζόμενους έχει η εταιρεία περίπου? Το group όλο γύρω στους 420 σήμερα. 400. Αλλά δορυφορικά Ναι. είναι περίπου στις 1.000 οικογένειες. Ποιες είναι οι πιο ουσιαστικές δυσκολίες που ένας επιχειρηματίας σαν και εσένα αντιμετωπίζει στην Ελλάδα το 2014? Το βασικό είναι το κόστος. Το κόστος της παραγωγής. Το κόστος ενέργειας, αλλά και το κόστος χρηματοδότησης. Φαντάζομαι ότι εγώ πρέπει να ανταγωνιστώ Ευρωπαίους παραγωγούς ίδιων προϊόντων, οι οποίοι δανείζονται με ένα 2%. Η καθετοποίηση της παραγωγής, η επένδυση σε συστήματα ποιότητας έχουν καταφέρει να προσπεράσουν το βασικότερο μειονέκτημα, αν θέλεις, που θα μπορούσαμε να είχαμε σαν ελληνική εταιρεία. Τη δυσπιστία των καταναλωτών στον κόσμο. Γιατί φαντάσου τώρα, προϊόντα προσωπικής υγιεινής που παράγονται στην Ελλάδα, που η Ελλάδα δεν ήταν γνωστή για τη βιομηχανία της, και πηγαίνανε στον Γάλλο καταναλωτή και κοιτούσε Made in Greece και έλεγε: ρε παιδιά, εγώ θα πάω να αγοράσω από την Ελλάδα, θα αγοράσω από την Ευρώπη. Αυτό ήταν μεγάλη επιτυχία που μετά από πάρα πολλούς σκόπους και αγώνες καταφέραμε να το προσπεράσουμε.